17 Σεπτεμβρίου του 2013, ο Παύλος Φύσας δολοφονείται από τον Γιώργο Ρουπακιά κατά τη διάρκεια οργανωμένης επίθεσης της Χρυσής Αυγής. Ο Ρουπακιάς κρίθηκε προφυλακιστέος και μετά από 30 μήνες αποφυλακίστηκε. Ο ίδιος χαρακτήρισε την εμπλοκή του σε ενέργειες και δράσεις της Χρυσής Αυγής ως απλή υποστήριξη στο κόμμα. Δεν είμαι αυτόνομος. Είμαι της Ισραήλ. Και αυτή την κάνω στην ζωή μου. Αυτή είναι το πέρα μια ομάδα έχει 10 χρόνια. Η οποία θα είναι του Βανό από όλα για να καταρρύψει το πράγμα και δεν είναι τίποτα. Τίποτα. Ό,τι κινείται υπάρχει. Εάν τώρα το λόγιο εγώ αν το κάνω. Οι χρυσαυγίτες βουλευτές προσπαθούν να καλύψουν την εμπλοκή τους. Άμα σε πάνε πάνω για καμιά χρονιά που είναι μαλάκα, δεν το ξέρεις, δεν τον έχεις προσθέσει, εντάξει. Εντάξει. Κάτσε να σου πω κάτι, εδώ λένε οι υπόλοιποι να μην πας. Η Χρυσή Αυγή δεν έχει καμία σχέση με το έγκλημα του Κερατσινίου, το καταδικάσαμε από την πρώτη στιγμή απερίφραστα. Η πολιτική ευθύνη για την δολοφονία στο Κερατσίνι την αναλαμβάνουμε. Την επομένη της δολοφονίας διοργανώθηκαν διαδηλώσεις σε πολλές πόλεις της Ελλάδας. Εκτός ελέγχου, μοιάζει με επανάσταση που αρχίζει. Ο σκύλος λύσαξε και άρχισε να βρίζει. Το ποτήρι όντως έχει ήδη ξεχυλήσει απ' την τόσα διαφορία που μας έχει πλημμυρίσει. Συνεχώς ο μικρός Αλέξης μου θυμίζει πως η ελευθερία του λόγου ακριβά κοστίζει. Πάνε τα χρόνια που με λέγανε φατσούλα, τώρα έχω και ταβέλα. Τρομοκράτης με κουκούλα. 3 χρόνια μετά την οργανωμένη δολοφονία του Παύλου Φύσα από την παραπλανητική συμμορία της Χρυσής Αυγής. Αυτούργοι στη δολοφονία του δεν είναι μόνο τα τάγματα εφόδου με τα κονισμένα μαχαίρια τους, αλλά και το ίδιο το κράτος και οι φορείς του, που έκλειναν το μάτι, συγκοντάριζαν και προωθούσαν τους φασιστικούς λόγους και πρακτικές και η ίδια η κοινωνία που βρωμάει από τα έγκατά της ιεραρχία, ανάθεση, ρατσισμό, πατριαρχία, ξενοφοβία και μίσος για τη διαφορετικότητα. Οι επιθέσεις ενάντια στους πυρήνες ελευθερίας, καταλήψεις, πολιτικούς κρατουμένους, αυτοοργανωμένες δομές, καθώς και στους καταπιεζόμενους και καταπιεζόμενες, μετανάστριες, μετανάστες, έμφυλες ταυτότητες, εργαζόμενους-εργαζόμενες, αποτελούν μέρος της εκστρατείας για την εγκαθίδρυση ενός σύγχρονου ολοκληρωτισμού, ενός καθεστώτος μόνιμης έκτακτης ανάγκης. Να συλλογικοποιήσουμε τις αντιστάσεις μας ενάντια στη φασιστική απειλή και τις κρατικές μεθοδεύσεις των εκάστοτε κυβερνήσεων, με καθημερινούς και αδιαμεσολάβητους αγώνες στους χώρους δουλειάς, στο σχολείο, στα πανεπιστήμια, στις γειτονιές, στις κερκίδες. Αντιφασιστική πορεία. Κυριακή, 18 Σεπτεμβρίου. 7 Θόλος.